μέσα στο ζήτημα της τελαστικής κρίσης μπορούμε να βάλουμε την αδυναμία κάλυψης των παγίων αναγκών του νοικοκυριού, ρεύμα, νερό, θέρμανση κτλ. Μπορούμε να βάλουμε το ότι διαπιστώνεται και από έρευνες και εμπειρικά πυκνότητα των ατόμων στο νοικοκυριό μαζί με συγχώνευση νοικοκυριών κτλ. Στενότητα χώρου. Επιλέγουν πολλοί, προκειμένου να πληρώνουν μικρότερο ενοίκιο, να νοικιάζουν μικρότερες κατοικίες από ότι αυτές που θα κάλυπταν τις πραγματικές τους ανάγκες. Οι εξώσεις λόγω της μη καταβολής ενοικίων, δηλαδή πέρα από τις εξώσεις που θα έχουμε από εδώ και πέρα λόγω των πληστηριασμών της πρώτης κατοικίας, έχουμε ήδη εξώσεις πάρα πολύ μεγάλου μέρους του πληθυσμού που δεν μπορεί να αποπληρώσει το ενοίκιό του και το οποίο υπολογίζεται γύρω στους 40-50% των ενοικιαστών που καθυστερούν τουλάχιστον 2 μήνες να πληρώσουν το ενοίκιό τους. Και τέλος οι άστεγοι, που παρότι δεν υπάρχει κάποια έρευνα η οποία να δίνει πολύ σαφώς τον αριθμό των αστέγων και επειδή και η ίδια η έννοια του άστεγου μπορεί να πάρει πάρα πολλούς ορισμούς. Είναι ελαστική. Ναι, ακριβώς. Τέλος πάντων, η εκτίμηση από μια έρευνα που έχει κάνει το Πανεπιστήμιο Κρήτης φέτος το περασμένο χειμώνα υπολογίζει ότι μόνο στην Αττική οι άνθρωποι που κοιμούνται στον δρόμο φτάνουν στις 17.000-18.000 άτομα περίπου. Στην αντίποδα τώρα, το 35,3% των κατοικιών παραμένουν κενές. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι πάρα πολλοί αυτοί που έχουν δεύτερη κατοικία, εξοχική κατοικία, ανίκιαστες κατοικίες, απόλυτες κατοικίες κτλ. Δηλαδή, ενώ υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό του πληθυσμού που μένει στον δρόμο ή μένει με ανεπαρκείς συνθήκες, από την άλλη υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό κατοικιών, σπιτιών που είναι έτοιμα να δεχτούν κόσμο, παρόλα αυτά δεν τα δέχονται γιατί είμαστε στον καπιταλισμό και γιατί αυτό το πράγμα δεν θα είχε κέρδος για αυτούς που τα φτιάχνουν. Τώρα, από την άλλη, για την ιδιοκατοίκηση στην Ελλάδα, γιατί πολλές φορές ακούμε ότι η Ελλάδα που υπάρχει ιδιοκατοίκηση κτλ. Πράγματι, 76,9% των κατοικιών στην Ελλάδα είναι ιδιόκτητες. Και αυτό δεν είναι κάτι που έτυχε σε σύγκριση με τη Δυτική Ευρώπη, ξέρω εγώ, ή για κάποιον άλλο λόγο. Είναι από τις χώρες πιο ψηλά στη λίστα η Ελλάδα, μαζί με την Ισπανία. Γιατί ιστορικά το ελληνικό κράτος προώθησε την απόκτηση ιδιωτικής κατοικίας σε σύγκριση, ας πούμε, με προώθηση κάποιων προγραμμάτων κοινωνικής κατοικίας που θα ήταν με χαμηλό ενοίκιο και για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι έτσι θα μπορούσε να ενσωματώσει την εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα και να χρησιμοποιήσει μετά την ιδιόκτητη κατοικία για διάφορα ιδεολογήματα του τύπου αν έρθουν οι κομμουνιστές θα σας πάρουν τα σπίτια ή ας πούμε προκειμένου να τους ενσωματώσει σε έναν τρόπο ζωής που να μην ζητάνε πολλά περισσότερα από τη στιγμή που έχουν να χάσουν μια κατοικία κτλ. Δεύτερον, ότι η κοινωνική μέριμνα στο ελληνικό κράτος πάντα αντιμετωπιζόταν σαν ένα ζήτημα που αφορά την οικογένεια και όχι το κράτος. Άρα η οικογένεια είναι αυτή που θα πρέπει να βρει έναν τρόπο να έχει ένα σπίτι που θα κληροδοτήσει στο παιδί και ώστε το παιδί να μην μείνει άστεγο. Τρίτος λόγος, ότι ακόμα και στα προγράμματα κοινωνικής κατοικίας που αναπτύχθηκαν, ιδιαίτερα κατά το Μεσοπόλεμο και λιγότερο μεταπολεμικά, προωθήθηκε η έννοια της ιδιοκτησίας. Δηλαδή δεν έχουμε το ίδιο μοντέλο που έχουμε στη Δυτική Ευρώπη, που χτίζεται κοινωνική κατοικία και την νοικιάζουν μετά όσοι δεν μπορούν να βρουν στέγη μέσω της αγοράς, την νοικιάζουν με χαμηλό ενοίκιο. Εδώ προωθήθηκε εξ αρχής η ιδιοκτησία. Δηλαδή, όταν ήρθαν οι πρόσφυγες στην Ελλάδα τη δεκαετία του 20, δεν προσφέρθηκε ας πούμε, κατοικία που φτιάχτηκε από την Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων με χαμηλό ενοίκιο. Τους είπαν θα πάρετε δάνειο από την Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων και θα το αποπληρώνετε για να αγοράσετε την κατοικία σας. Και μάλιστα αυτός ήταν και λόγω αυτού του γεγονότος εμφανίζεται τη δεκαετία του 30 και μεγάλες κινητοποιήσεις και στην Αθήνα και στην περιφέρεια σε σχέση με τα δάνεια αυτά των προσφυγικών κατοικιών, γιατί με την κρίση του 29 και ό,τι ακολούθησε, πολύ μεγάλο μέρος αυτών των προσφύγων δεν μπορούσαν να αποπληρώσουν πλέον τα δάνειά τους. Κινδύνευαν με πληστηριασμούς, γίνονταν πληστηριασμοί και υπήρξαν διάφορες κινητοποιήσεις. Ο ριζοσπάστης της περίοδου αναφέρει διάφορα άρθρα για αυτό το θέμα. Μετά, συνολικά το μοντέλο πρόσβασης στην κατοικία που κυριάρχησε στην Ελλάδα μέχρι και το 60 ήταν μέσω της αυτοκατασκευής. Επειδή δηλαδή δεν υπήρχε άλλος τρόπος προκειμένου τα μεγάλα πλήθη που ψωρεύονταν στην Αθήνα να στεγαστούν, παρότι υπήρχαν και διάφορα άλλα μέτρα όπως ήταν το ενοικιοστάσιο. Παρ' όλα αυτά, επειδή δεν υπήρχε τρόπος να στεγαστούν με άλλο τρόπο, οι ίδιοι κάτοικοι έβρισκαν διάφορες περιοχές, αγόραζαν οικόπεδα και έχτιζαν οι ίδιοι ή με αλληλοβοήθεια ή μόνοι τους ή μέσω της οικογένειας, έχτιζαν την κατοικία τους
και έμεναν σε αυτή, που παρότι η γη ήταν νόμιμα αποκτημένη, η ίδια κατοικία ήταν αυθαίρετη και πολλές φορές αυτό το προωθούσε το κράτος, γιατί μπορούσε μετά να λειτουργεί, να έχει ομήρους τους διάφορους ιδιοκτήτες αυθαιρέτων, προκειμένου να τους άγει και να τους φέρει ανάλογα με τις επιδιώξεις του. Αυτό βέβαια ευνόησε και το κατασκευαστικό κεφάλαιο και ειδικά τους πρώτους καταπατητές γης, οι οποίοι έβρισκαν μέσω διαφόρων υποτίθεται βούλων, από μοναστήρια, από οτιδήποτε, από τους σουλτάνους, από ό,τι, οικοπεδοποιούσαν τη γη, τα πουλούσαν τα οικόπεδα και βγάζανε κέρδος από το μηδέν. Πάντως, πρέπει να δούμε ότι παρότι η ιδιόκτητη κατοικία έχει τις ρίζες της από αυτή την περίοδο, μέχρι και τη δεκαετία του 70 η κατοικία στη συνείδηση της εργατικής τάξης εξακολούθησε να έχει κατά βάση αξία χρήσης. Δηλαδή, δεν αντιμετώπιζαν την κατοικία σαν κάτι που θα το αγοράσω και θα το πουλήσω μετά ή θα βλέπω την αξία του και ανάλογα θα κινούμε. Είχαν την κατοικία, έφτιαχναν την κατοικία, αποκτούσαν την κατοικία στην ιδιοκτησία τους προκειμένου να την χρησιμοποιήσουν γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Τώρα, με την εξάπλωση της αντιπαροχής και σε γενικές γραμμές επίλυση του στεγαστικού προβλήματος μετά την δεκαετία του 70, ανέβηκαν και οι τιμές γης, προωθήθηκε και η ανοικοδόμηση μέσω της αντιπαροχής και οπότε αυτή η κατάσταση σταδιακά από τη δεκαετία του 70 αρχίζει να αλλάζει. Τη δεκαετία του 80 εμφανίζεται και ο τραπεζικός τομέας του παιχνίδι που μας ενδιαφέρει για τα κόκκινα δάνεια. Γιατί από τη δεκαετία του 80 σιγά σιγά αρχίζει ο μηχανισμός προκειμένου κάποιος να βρει κατοικία, να αποκτήσει κατοικία, περνάει αναγκαστικά μέσω της τράπεζας και μέσω του δανεισμού από την τράπεζα. Παρότι και τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία του 90 ήταν αρκετά δύσκολο για κάποιον να δανειστεί. Δηλαδή, τη δεκαετία του 90 τις αρχές, αυτοί που μπορούσαν να πάρουν δάνειο ήταν κάποιοι δημόσιοι υπάλληλοι που είχαν εγγυημένο εισόδημα λόγω της μονιμότητας. Και έτσι, μέσω του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου, τότε νομίζω και της Αγροτικής Τράπεζας, μπορούσαν να πάρουν δάνειο ώστε να αποκτήσουν κατοικία. Και να μην παρακαταθούν και δανείο. Όμως το σημείο τομή είναι η ένταξη στην ΟΝΕ. Από τη στιγμή που η Ελλάδα μπήκε στην ΟΝΕ, κατέβηκαν πάρα πολύ, χαμήλωσαν τα επιτόκια δανεισμού και επομένως ήταν πάρα πολύ εύκολο για τις τράπεζες να δανείζουν. Προχώρησαν σε μια πολύ επιθετική τακτική προκειμένου να δανειοδοτήσουν για οποιονδήποτε λόγο. Ζήσαμε δηλαδή μια κούρσα προσφοράς κάθε τύπου δανείου και εκτείναξη ταυτόχρονα και της κατασκευής των κατοικιών και φοβερή άνοδο των τιμών των κατοικιών μετά το 2002. Οι όροι τακισμού και αποπληρωμής ήταν φαινομενικά τόσο ευνοϊκοί που για κάποιον ο οποίος θέλει να έχει σπίτι για να μείνει, ένα παιδί που είναι φοιτητή στην Αθήνα από κάποια οικογένεια στην επαρχία, θεωρούνταν αφελές να μην πάρει κάποιο δάνειο εκείνη την περίοδο, να αποκτήσει το σπίτι, να αποπληρώνει το δάνειο αντί για το ενίκιο, γιατί τέτοιες ήταν οι τιμές, αυτό ήταν που κοιτάζανε, παρά να πληρώνει το ενίκιο και να μην του μείνει και το σπίτι. Και η μοναδική προϋπόθεση βέβαια για να πάρει κανείς δάνειο ήταν η υποθήκευση του ακινήτου που μπορεί να είχε οπουδήποτε και τίποτα άλλο. Στην πραγματικότητα είναι αυτή η περίοδος, το 2002 μέχρι και την έναρξη της κρίσης, που εντοπίζεται ότι ένα μεγάλο κομμάτι της εργατικής τάξης τελικά υποθήκευσε τη μελλοντική του εργασία στις τράπεζες, θεωρώντας, όπως παρουσιαζόταν από παντού, ότι είχε μόνο να κερδίσει. Αυτό το λέω γιατί πρέπει να έχουμε στο νου μας πολλές φορές το πώς ιδεολογικά παίζουν και τα media και η κυρίαρχη ιδεολογία σε σχέση με τις ενοχές που μπορεί να υπάρχουν για τα δάνεια και ότι το γενικό ιδεολόγημα ότι ζούσαμε τη μεγάλη ζωή και τώρα πρέπει να καλούμαστε να πληρώσουμε αυτά γιατί περνάγαμε καλά. Ενώ η πραγματικότητα είναι ότι ήταν η κυρίαρχη ιδεολογία αυτή που σε οδηγούσε και στο να πάρεις ένα σπίτι γιατί συνέφερε, φαινόταν ότι συνέφερε, και στο να καταναλώσεις περισσότερο γιατί αυτό προβαλλόταν από τα μέσα. Μια παρατήρηση. Μάλιστα, πολλές τράπεζες έδιναν συγχρόνως και επισκευαστικό δάνειο δωρεάν και μέσα σε 2 εβδομάδες ανέκριναν πλήρως το δάνειο και με 0% επιτόκιο. Ναι, δεν υπήρχε κάποια φοβερή προϋπόθεση. Μόνο η προϋπόθεση ήταν η υποθήκη. Ναι. Τώρα, για τα κόκκινα δάνεια. Εντάξει, δεν θα αναλύσω εδώ τώρα για το πώς η καπιταλιστική κρίση ίδια συνδέθηκε με την υπερέκταση των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων στα ανυπόθηκα στεγαστικά δάνεια και τη φούσκα που έσκασε στην Αμερική, παρότι αυτή είναι ο τρόπος με τον οποίο εκδηλώθηκε η κρίση. Και βέβαια είναι η μία όψη της. Στην πραγματικότητα η βαθιά αιτία ήταν ότι
Τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα σε παγκόσμιο επίπεδο έπρεπε να βρουν ένα νέο πεδίο κερδοφορίας, γιατί το μέσο ποσοστό κέρδους εξακολουθούσε να έχει πτωτική τάση. Και επομένως, ο τρόπος προκειμένου να ξεπεραστεί αυτό ήταν να ανοίξει πίστοση, η πίστη να μεγαλώσει, προκειμένου να υπάρχει κατανάλωση και να κινείται κάπως έτσι η αγορά. Τέλος πάντων, με το σκάσιμο της φούσκας το 8 στην Αμερική επηρεάστηκαν όλες οι χρηματαγορές και το ελληνικό σύστημα. Και κυρίως επειδή το ελληνικό σύστημα είχε εκτεθεί στη δευτερογενή αγορά αυτών των υπόθηκων δανείων, τα τοξικά που λέγανε τότε, ήταν της μόδας, παρά σε σχέση με την έκθεσή του στα στεγαστικά δάνεια στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, φτάνουμε σε μια κατάσταση τώρα, που ας πούμε για το 2014 που έχει κλείσει το έτος και έχουμε τα δεδομένα από την Τράπεζα της Ελλάδος, το σύνολο των μη εξυπηρετούμενων δανείων, συνολικά όχι μόνο των στεγαστικών, φτάνει τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ. Από αυτά τα νούμερα, το μέσο ποσοστό των μη εξυπηρετούμενων υπόθηκων δανείων είναι γύρω στο 32%, με τα επιχειρηματικά βέβαια να είναι στο ταβάνι, να έχουν πιάσει το 49% που δεν εξυπηρετούνται. Τώρα, οι τράπεζες θεωρούν ότι το 25% αυτών των δανείων είναι απίθανο να εξυπηρετηθούν ποτέ. Τα έχουν ξεγράψει ήδη. Και το 10% από αυτά τα δάνεια τα καθυστερούμενα είναι καθυστερούμενα για τουλάχιστον 3 έτη. Που σημαίνει ότι τα τελευταία 3 έτη το 10% όσων έχουν υπόθηκα δάνεια δεν έχουν μπορέσει να πληρώσουν τίποτα. Τώρα, οι στρατηγικές που αναπτύσσουν οι τράπεζες από την έναρξη της κρίσης τώρα δεν είναι κάτι που είναι προμελετημένο ακριβώς με ένα συγκεκριμένο σχέδιο από το 8 που εξελίσσεται. Επανακαθορίζεται και επανασχεδιάζεται ανάλογα με την περίοδο και με το που βλέπουν να πετυχαίνει τι, προχωράνε. Εντάξει, μας τα πει και η Δήμητρα σε σχέση και με τον νόμο Κατσέλη, ότι ο νόμος Κατσέλη ο ίδιος ήταν και οι τράπεζες τον ήθελαν, τις εξυπηρετούσε εκείνη την περίοδο, γιατί δεν ήθελαν να βγουν μαζικά σπίτια στο σπίτι εκείνη την περίοδο, γιατί θα έπρεπε η εμπορική τιμή όλων των ακινήτων. Και το κατασκευαστικό κεφάλαιο δεν ήθελε τον νόμο Κατσέλη, γιατί δεν ήθελε να πέσει η τιμή των ακινήτων. Γι' αυτό κιόλας το κατασκευαστικό κεφάλαιο ακόμα έχει πάρα πολλά ακίνητα στη διάθεσή του, τα οποία δεν δίνει στην αγορά να πουληθούν, γιατί δεν θέλει να πέσει τιμή. Προτιμάει να τα κρατήσει 5-10 χρόνια, να τα έχει κλειστά, παρά να τα βγάλει τώρα προς πώληση. Πάντως, η στρατηγική σε γενικές γραμμές που φαίνεται να ακολουθείται είναι αυτή που πρωτοξεκίνησε στην Αμερική και μεταφέρεται μέσω της Ισπανίας στην Ευρώπη, που ακούει σε ένα όνομα που λέγεται ανώνυμες εταιρείες επενδύσεων σε εκείνη την περιουσία. Τα λεγόμενα Real Estate Investment Trust. Αυτά τι κάνουν, τα καλά πράγματα, είναι εταιρείες συνήθως θυγατρικές των τραπεζικών ομίλων. Η μεγαλύτερη εταιρεία αυτή είναι η Blackstone, που είναι θυγατρική της BlackRock, τα οποία αγοράζουν από τη δευτερογενή αγορά τα δάνεια, από τις τράπεζες δηλαδή, τα κόκκινα δάνεια. Συνήθως η αγορά κυμαίνεται στο 40 με 60% της αξίας του δανείου. Τουλάχιστον στην Αμερική είναι αυτά τα νούμερα. Και αγοράζουν ή αν δεν μπορούν, όπως στην Ελλάδα, επειδή τώρα με το πολυνομοσχέδιο του σημερινού διάβαζα ότι για την πρώτη κατοικία η δευτερογενής αγορά δεν θα ισχύει στα κόκκινα δάνεια, μέχρι το Φεβρουάριο τουλάχιστον που θα ξαναεξεταστεί. Παρ' όλα αυτά μπορούν να τα αγοράσουν από τους πληστηριασμούς αυτά τα ακίνητα. Οπότε, το επόμενο βήμα αυτών των εταιριών είναι να προχωρήσουν σε ρύθμιση με τους δανειολήπτες. Τώρα, η ρύθμιση κατά βάση ακούει στο όνομα κώδικας δεοντολογίας, που υπάρχει και για τις τράπεζες, ο οποίος κώδικας δεοντολογίας μπορεί να έχει εθελοντική επαράδοση του ακινήτου προκειμένου να διαγραφεί το υπόλοιπο του χρέους. Δεν θα διαγραφεί το υπόλοιπο του χρέους. Αν γίνει κατάσχεση, δεν διαγράφεται το υπόλοιπο. Αν γίνει ρύθμιση, ανάλογα τι είδους ρύθμιση θα γίνει, που βέβαια το νομοθετικό πλαίσιο δίνει όλη την ευχέρεια στις τράπεζες και στα τραπεζικά ιδρύματα να ορίσουν αυτές τι θέλουν. Ακριβώς, ορίζουν αυτές και έχουν τον έλεγχο για το Δεν το διακόπτει στη ροή. Και μάλιστα οι όροι πληρωμής είναι και πάρα πολύ σκληροί. Τους δίνει τα εχέγγυα για να πάρουν πολύ σκληρούς όρους. Ή μακροχρόνια μίσθωση με τη μορφή του ότι χάνει ο ιδιοκτήτης το σπίτι του, παρόλα αυτά εξακολουθεί να μένει μέσα και πληρώνει ενίκιο για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι να αποπληρωθεί και το υπόλοιπο του χρέους που έχει προς το τραπεζικό ίδρυμα κτλ. Έτσι δηλαδή το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο δεν χάνει τους δεσμούς που έχει με τον δανειολήπτη. Εξακολουθεί ο δανειολήπτης να είναι υπόχρεος και δέσμιος των απαιτήσεων του χρηματοπιστωτικού ιδρύματος σε κάθε περίπτωση.
Τώρα, αν δεν υπάρξει ρύθμιση, μπορεί ο Δανέλης να πει ότι εγώ δεν θέλω να κάνω ρύθμιση. Χάνει το σπίτι του προφανώς, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Γίνεται συνοπτικά έξωση και το σπίτι μπαίνει σε ένα μεγάλο χαρτοφυλάκιο που έχει ακίνητα προς ενοικίαση. Τώρα, αυτό το χαρτοφυλάκιο συνήθως είναι μεγάλα. Δηλαδή στο Detroit, που η κρίση στην Αμερική, ας πούμε, στο Detroit είχε εστιαστεί πάρα πολύ έντονα, έχει πάρα πολύ έντονα χαρακτηριστικά, το 70% της ακίνητης περιουσίας ανήκει στην Blackstone. Και τι πλεονέκτημα δίνει σε αυτές τις εταιρείες που συγκεντροποιούν όλη αυτή την ακίνητη περιουσία, ότι μπορούν πάρα πολύ εύκολα να ρυθμίζουν τις τιμές της αγοράς. Δηλαδή μπορούν να ανεβάσουν τις τιμές των ενοικίων, και έχει γίνει και στην Αμερική και στην Ισπανία αυτό, γιατί μπορεί ένα ποσοστό των ακινήτων που έχουν αποκτήσει να τα έχουν κλειστά, έχουν την οικονομική δυνατότητα να τα έχουν κλειστά για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, 5, 6, 7 χρόνων, και να έχουν μόνο ένα ποσοστό αυτών που δίνουν για ενοικίαση. Και άρα, ας πούμε, αυτό οδηγεί στην συνολική άνοδο των τιμών των ενοικίων, και άρα βλέπουμε, ας πούμε, ένα ζήτημα που δεν αφορά τελικά μόνο όσους κινδυνεύουν να χάσουν το σπίτι τους λόγω των καθυστερούμενων δανείων, αλλά αφορά όλους όσους νοικιάζουν σπίτι αυτή την περίοδο. Τα φαντ δεν είναι απλώς μεσίτες, δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει να πάρουν το ακίνητο από τον πληστηριασμό και να πάνε να το πουλήσουν. Θέλουν να συγκεντροποιήσουν την περιουσία και να την διαχειρίζονται για μεγάλο χρονικό διάστημα, και φαίνεται ότι στην Αμερική τουλάχιστον αυτή η διαδικασία είναι πολύ κερδοφόρα. Έχουν δηλαδή, είναι σαν εταιρείες με το ηθικό κεφαλαίου και βγάζουν κέρδη, που τα κέρδη, ας πούμε, πηγαίνουν σε μερίσματα. Και μέσα σε αυτές μπορεί να είναι και ασφαλιστικά ταμεία κτλ. Στην Ελλάδα όλες οι συστημικές τράπεζες έχουν το δικό τους Real Estate Investment Fund. Και μάλιστα έχουν προχωρήσει περισσότερες από αυτές σε συνεργασία με μεγάλες τέτοιες εταιρείες, και την Blackstone και μια Ισραηλινή, ξέρω εγώ ακόμα. Λογικά θα μπουν στο παιχνίδι και από τη Δυτική Ευρώπη εταιρείες τώρα με τα νέα δεδομένα. Ένα ακόμα παράδειγμα, στην Ισπανία η συγκεντρωποίηση αυτής της ακίνητης περιουσίας έγινε και με τη συμβολή του εκεί ΤΑΙΠΕΔ. Επειδή στην Ισπανία υπήρχε μεγάλο απόθεμα κοινωνικής κατοικίας που ήταν προς ενοικίαση, το εκεί ΤΑΙΠΕΔ έδωσε πάρα πολύ φθηνά σε αντίστοιχες εταιρείες τα ακίνητα, και τώρα παίζουν μπαλίτσα οι εταιρείες αυτές μέσω των ακινήτων που αποκτήσαν από το ισπανικό δημόσιο, ας πούμε. Αν και δεν ήταν στο δημόσιο, ήταν στις περιφέρειες της Ισπανίας. Λίγη διαφορά έχει. Τώρα, γιατί, ας πούμε, αυτές οι εταιρείες συμφέρουν αυτούς που τις έχουν. Πρώτον, από το 2013 έχει ψηφιστεί νόμος στο ελληνικό κράτος που απαλλάσσει αυτές τις εταιρείες από οποιαδήποτε φορολόγηση. Ούτε έμφυα, ούτε φορολόγηση για τις μεταβιβάσεις, ούτε τίποτα. Μπορούν να αγοράζουν, να πουλάνε, να κατέχουν χωρίς να πληρώνουν ούτε €1. Μια παρατήρηση. Και αυτοί που θα τα αγοράσουν, οι προνομιούχοι που θα πάρουν τα καλά τα σπίτια ειδικά, και αυτοί δεν θα έχουν έμφυα και φόρο. Ναι, θα φτιάξουν νόμο. Έχει σημασία. Ναι, άρα μπορούμε να πούμε σχηματικά ότι όπως το δημόσιο χρέος λειτουργήσε σαν εργαλείο για να υπερπαγεί η δημόσια περιουσία μέσω του ΤΑΙΠΕΔ, έτσι και το ιδιωτικό χρέος λειτουργεί σαν τον μοχλό, μέσω του οποίου θα υπαρπαγεί η λαϊκή κατοικία και εκείνη την περιουσία, προκειμένου, ας πούμε, να υπάρξει μια νέα περίοδος κερδοφορίας για το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτό είναι περισσότερο προς συζήτηση. Η άποψή μου είναι ότι δεν πρέπει να υπάρχει καμία ενοχή για τα χρέη των λαϊκών οικοκυριών. Ο φθηνός δανεισμός παρουσιαζόταν από την κυρίαρχη αφήγηση σαν μονόδρομο, και άρα δεν μπορεί, ας πούμε, να λειτουργεί, να εγγράφεται στη συνείδηση η ενοχή ότι είχα πάρει δάνειο και τώρα που δεν μπορώ να το αποπληρώσω, μάλλον φταίω εγώ. Αυτό πρέπει να ξεπεραστεί. Ήταν ο μοναδικός τρόπος πρόσβασης στην κατοικία αυτό, και άρα από εκεί ξεκινάμε. Δεύτερον, η κατοικία είναι δικαίωμα, και με αυτή την έννοια θα πρέπει να δούμε το ζήτημα των δανείων, των κόκκινων δανείων, όχι μεμονωμένα, αλλά συνολικά ως μέρος της εργατικής κρίσης που υπάρχει στην Ελλάδα αυτή την περίοδο. Και μάλιστα νομίζω ότι αυτό θα μας δώσει και μεγαλύτερες προοπτικές νίκης, με τη λογική ότι θα πρέπει κάπως να βρούμε έναν τρόπο να εμπλέξουμε και όλους όσους αντιμετωπίζουν πρόβλημα στέγης, δηλαδή άστεγοι, μετανάστες, νεολαία που δεν μπορεί να φύγει από το σπίτι των γονιών της, φοιτητές κτλ. Κάτω από την ομπρέλα του στέγη για όλους. Αυτό.